Τσούζο τσουντρίκεν. Τι άμα αφήνεις. Μα νικούτη μας στα μας πετύχει άρσουρο. Του πεις, σπούνε. Κουρολάκι. Σκόβε Βαγγέλη μου. Μάνε Βαγγέλη μου. Υπάρχουν τρύπες παντού γύρω στις μαύρες τρύπες του διαστήματος. Άινες τρύπες. Βαγγέλη μου. Σου στέφεν τύχη. Ο Βαγγέλης είναι ο πιο μεγάλος από Τι είσαι, διεκδικηθών. Άντε και η Ντίζελ ο Βαγγέλης. Άντε και η Ντίζελ ο Βαγγέλης ρε συνέλεσαι. Έχεις δίκιο πέσματα. Δόκτωρ πατέρας. Sie sagen zu mir, weiß gar nicht, was es heißt. Τέλος ήρθε η ώρα να καταλήξουμε στο συμπέρασμα που αφορά τον άντρα. Wozu? Den neuen von Alexandros. Από τον καιρό του Νόε μέχρι τον καιρό του Αλέξανδρου. Sie sagst du mir noch einmal? Er hat keine Ahnung, was es heißt. Zu viel laut! Gestern ging raus zu kaufen. Οι οποίες δεν είναι το αντικείμενό μας. Πώς δεν καταλαβαίνω. Kleines Gärchen, 8,5. Also komm nur nicht zu. Αν και παιδιά μπορούν να κάνουν Nie, komm nicht zurückgekommen. Ναι. Αν και παιδιά μπορούν να κάνουν όλοι οι άντρες, δεν είναι το θέμα μας αυτό. Το θέμα είναι η Ja, ich glaube, Sie möchten was. Zu tragen. Das ist Tragen. Und, sagen wir suchen. Ich finde dich mit Michaelis. Ψάχνοντας στους αιώνες, γράψα τον Μιχάλη. Ich trinke Michaelis. Schon gar nicht? Michaelis. Und deswegen das Σκολάκια zusammen mit Bakalis. Ο Μιχάλης έπιασε τα ποτά του και έφυγε τις δικές του. Zusammen mit Bakalis. Και με αυτόν να ανακάλυψε τον έρωτα. Das ist die neue von Alexander. Ναι. Και έτσι γνώρισα τη χώρα του Αλέξανδρου. Sie sagt zu mir immer, sie hat keine Ahnung, was heißt. Unglaublich. Και έμεινα εκεί να ανακαλύψω και ξέχασα τη μελέτη. Und heute habe ich angefangen zu gehen Modista. Distren. Οπότε αποφάσισα να σταματήσω την επιστήμη μου και να ασχοληθώ με τη ραυπτική. Να γίνω μολύστρα. Έτσι είναι να είναι στενό παρακάτω στη Βαγγελίστρα. Δεν έρεσε και με κάνει να Τώρα φορά πως το στενό παρακάτω. Ακούω τον κύριο εδώ πέρα μεταφραστή, τον πληρώνουμε. Βαγγελίστρα. Αποφάσισα, ψάχνοντας με τι ειδικότητα να κάνω, αποφάσισα να γίνω φλακορεφού. Έτσι sagt mir, diese Frau Giselle, bei Hand, mit Ferrara-Bus und Rosiklet, der Aslo, das Wolle, die Kommunalen von Manhattan. Λέγανε που ο Μιχάλης που δώσε το χαράλα από το Ροζικλέρι και εσύ, αλλά λέγαμε εδώ αυτό. Kapottaren
τελείωσαν οι ειδήσεις. Γιατί το κανάλαβο, άμα βγάλω το κανάλαβο το σκούρι, το έχει γονάκι την This is condoning. Condoning kommt am ersten Mal im Kanal. Ήταν κοντή και δεν ήξερα αν καπότα κοντία ή αν είναι πόσο μεγάλο. Άλλο kommt Plastik, Plexiglas και πολυκαρβονικό. Πάτε να χρησιμοποιήσω άλλα. Όλο σου λέει μετάλλε, ξύλο και νεροπάν. Έκανα δοκιμές σε δέντρα και σε τύπους. Ναι. Και έτσι, moment, now Cimenta-Armen. Ο καμέρας έμεινε εδώ, έμεινε τόσο πολύ καλά. Cimenta-Armen, Δεν έχω συμμετασμένο. Western Capote. Και έπαιρνε η κάρτα και καπότα. Yeah!